Εν τω μεταξύ στις φωτογραφίες. Το παπί του φιλαράκου μου. Εγώ αυτός. Στις φωτογραφίες φαίνομαι και εγώ από τη γέννη. Κωστάκη, μπορείς να μας πεις λίγα πράγματα, για το παπί σου, κυβισμό. Δεν λέγω τίποτα, αλλά κρυφά. Άχαρτο το έχεις κατεστραμμένε. Όχι, αλλά πες έλεγα να δοκιμάζω από κοντά. Έτσι, να μην ξέρει κανένας τίποτα. Εκεί πέρα με το καπνογόνο. Μαμά είναι αυτά, έτσι για να νομίζω. Ναι. Ποιος εσείς το καπνογόνο ποιος θα είναι, ένα σκουρτά. Δεν ξέρω. Λοιπόν, Δεν μπορώ να πω κιόλας. μαμά εξάτμιση, κλασικά πραγματάκια βλέπω εδώ. Μαμά πράγματα βλέπω, μαμά εξάτμιση εδώ. Είναι ρε μαλάκα, τι να παίζουμε. Έτσι. Πάντως φίλε, πέρα από την πλάκα τώρα, βίντεο ξεβίντεο, όταν το πλένεις είναι γάματα. Φιλικό. Ναι ρε φίλε. Βέβαια είχα πάρει πολλά ναυτιλία σαν. Ναι, το ξέρω, ναυτιλία είναι περισσότερο. Μίτσο, Όλα ήταν ναυτιλία. Μίτσο, Έλα ρε. έχεις να μας πεις καμιά κουβέντα για το παπί του φίλου σου? Για τον Μπούτσο. Όποιος γουστάρει να έρθει να σε μια ευθεία να δοκιμάσουν. Ευθεία πατάει ρε, Τι στροφές να και στροφές πατάει. Οι στροφές είναι όμως για τους ικανούς οδηγούς, δεν παίζουν να... Έτσι. Εμείς είμαστε, άρα για εσάς δεν ξέρουμε. Α, για μας δεν ξέρετε. Όχι, εσάς και εσύ μας δεν ξέρετε. Α, ναι, έτσι κι αλλιώς. Εδώ κάτσε μια να δούμε. Κάτσε, δείξει αυτό. Εδώ μαμά καταστάσεις, μαμά, πολύ μαμά ρε φίλε. Θα μας κορυδεύει ο κόσμος που γελίζει με μηχανές απούστες. Θα το βγάλω ρε μετά στο μοντάζ, τι αγχώνεσαι? Όχι, αυτό θέλουμε εμείς. Τι όταν βάσεις. Όχι ρε, θέλω να έχω λίγο, για να εξασκήσω λίγο edit. Μήπως σου λέμε φτιάξε, εσύ κάτω θα σου ξέρεις. Ωραίος νομίζω. Και γιατί το ναυτιλιακό στην αρχή άναψαν ένα μόνο το ναυτιλιακό. Και δεν έκανε τίποτα, δεν λέγα. Φαίνεται λες και είχε πάρει φωτιά το. Πού είχατε ανάψει ρε? Τι? Πού είχατε ανάψει? Πορεία. Στην πορεία. Είχατε πάει? Μια χαρά. Και εσύ Κώστα? Εγώ πήγα με το αμάξι. Εσύ γιατί ήσουν πριν με το σκούτερ αγόρι μου? Πήγαμε να πάρω μια μανακία. Σε είδα 2 φορές βασικά. Τι ξέρω τι πέρα μου κάνει, εδώ μαζί έτσι εδώ. Πώς το λένε. Και που λες από τις φωτογραφίες σίγουρα φαίνομαι. Δεν έχω βρει καμία. Θα δούμε το βράδυ θα βρούμε. Αλλά μία με το καπνογόνο που είχαν τραβήξει και μου έστειλαν. Εγώ αγνοφαίνομαι ίσα ίσα ας πούμε. Θα βρούμε κι άλλο το βράδυ και θα δεις το... Στο είπα που μαλώσαμε με τον Βάζο εκεί.